Ξεκινάμε για το θέμα των εξετάσεων του Σεπτεμβρίου. Λόγω ότι οι συμβάσεις των πλειάρχων συνταξιούχων εκπαιδευτικών που βρίσκονται στη σχολή πρέπει να ολοκληρωθεί η θητεία τους μέχρι τέλη Σεπτεμβρίου ή το πέρας της εξεταστικής του Σεπτεμβρίου. Το Υπουργείο Υπουργικής Αυτιλίας έχει βγάλει μια απόφαση και λέει ότι θα αποπεί από 1η Σεπτεμβρίου το 30% του συνταξιούχων πλειάρχων ή ακόμα και μηχανικών αν υπάρχουν που δεν υπάρχουν η σύνταξή τους από την 1η Σεπτεμβρίου. Εδώ δεν έχει ολοκληρωθεί όλο το έργο που είναι για τα εξάμηνα που ξεκινήσανε 2019-2020. Με αποτέλεσμα όλες οι σχολές οι οποίοι έχουν εμπλεκόμενους συνταξιούχους πλειάρχους ετοιμάσαμε και αποστήλαμε στο Υπουργείο μία επιστολή την οποία αναφέρουμε ότι εάν δεν περιοριστεί αυτό το 30% από την περικοπή των συντάξεών μας υφίσταται ότι δεν θα παραβρεθούμε στην εξεταστική του Σεπτεμβρίου. Οπότε οι σπουδαστές οι οποίοι βρίσκονται στις σχολές θα εγκλωβιστούν παρά που περάσανε και τα γεγονότα με κορονοϊούς πριν από μερικούς μήνες, θα βρεθούν εκτεθειμένοι και το Σεπτέμβρη εάν δεν μπορέσουν να δώσουν τα μαθήματα. Ένα από το κομμάτι το συγκεκριμένο που μας ενδιαφέρει εμάς είναι ότι η Ευνούσα αυτή τη στιγμή έχει 3 καπεταλαίους συνταξιούχους, το οποίο εάν δεν εμφανιστούν, εάν δεν παρουσιαστούν, δεν θα μπορέσουν να δώσουν θέματα των σπουδαστών των οποίων υφίστανται. Ξεκινάμε το πρώτο θέμα ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάρα πολλοί ναυτικοί όλων των ειδικοτήτων που είναι εγκλωβισμένοι μέσα στα πλοία λόγω του κορονοϊού και λόγω ότι δεν μπορούν να αναχωρήσουν, να επιστρέψουν στις πατρίδες τους, είτε είναι Έλληνες είτε είναι ξένοι, λόγω της καταστάσεις που υφίσταται. Το ίδιο υφίσταται και από τους ναυτικούς, οι οποίοι πρέπει να πάνε να εξασκήσουν το επάγγελμά τους φεύγοντας για τα πλοία. Το τρίτο κομμάτι το δύσκολο είναι ότι οι σπουδαστές κατάφεραν και ολοκλήρωσαν τα 2 εξάμηνα που βάζει ο νόμος, το Υπουργείο, ότι έπρεπε να είναι διδακτέα και ταυτόχρονα να φύγουν για τη θαλάσσια υπηρεσία. Αρκετοί σπουδαστές και σπουδάστριες κατάφεραν και ολοκλήρωσαν τα 2 εξάμηνα των σχολών τους, απέκτησαν τα πτυχία τα οποία χρειαζόντουσαν και ταυτόχρονα τώρα είναι έτοιμα για την αναχώρηση. Ορισμένες από τις εταιρείες όμως, λόγω ότι τα πλοία τους είναι εγκλωβισμένα στα λιμάνια που υφίσταται ο κορονοϊός, δεν μπορούν να επιβιβαστούν όπως και οι άλλες ειδικότητες των πλοίων, έτσι και οι σπουδαστές. Οι σπουδαστές όμως υφίσταται το πρόβλημα ότι πρέπει να κάνουν τουλάχιστον 3 μήνες θαλάσσια υπηρεσία για να καταθέσουν το ΚΕΠ, το λεγόμενο και το ημερολόγιο. Μιλάμε με τις ναυτιλιακές εταιρείες, όλες τις οποίες μπορούμε να συνεργαστούμε, ορισμένες γίνονται κατανοητό, θα κάνουν προσπάθεια να στείλουν τους σπουδαστές στα πλοία, με οτιδήποτε συνέπειες υφίσταται και στα λιμάνια τα οποία βρίσκονται τα πλοία τους, ότι θα καταφέρουμε να κάνουμε τη θητεία την οποία χρειάζεται ο κάθε σπουδαστής. Ταυτόχρονα ένα δεύτερο κομμάτι το οποίο είναι το δύσκολο είναι με τις σπουδάστριες. Σήμερα οι σχολές βάζουν έναν αριθμό με σπουδάστριες μέσα στις σχολές, είτε είναι πλειάρχων είτε μηχανικών, οι οποίες δυσκολεύονται να φύγουν. Οι ναυτιλιακές εταιρείες δυσκολεύονται να τις ταυτολογήσουν στα πλοία για τον ΑΒ λόγο που είναι. Όπως υπάρχουν και αρκετές σπουδάστριες οι οποίες είναι εγκλωβισμένες, που έχουν ολοκληρώσει τα εξάμηνα όλα και δεν μπορούν να πάρουν το πτυχίο λόγω ότι δεν έχουν θαλάσσια υπηρεσία. Εδώ πρέπει το Υπουργείο να λάβει μια θέση την οποία να υποχρεώσει ναυτιλιακές εταιρείες ή με οτιδήποτε άλλο τρόπο
να πάρουν και θαλάσσια υπηρεσία οι σπουδάστρες, ώστε να μπορέσουν να αποκτήσουν το πτυχίο που χρειάζεται.